που βγάζει το σακάκι του. Αμέσως ο Αθανασιάδης και ξανά ο Ροντρίγκες κενό στην άμυνα τεράστιο για τους Ολλανδούς, οι οποίοι δεν καταφέρνουν να έχουν αντίδραση σε αυτή την φάση. Ο Αθανασιάδης δεν συγχωρεί. Το 1-0 ο Βέστερμαν ήταν που δεν μπόρεσε, τον βλέπετε εδώ, και ο Αθανασιάδης που είναι βεβαίως επιθετικός από αυτούς που τέτοιου είδους φάσεις ψάχνουν, δεν την αφήνει, επαναλαμβάνω, ανεκμετάλλευτη.